Όλα. Κιδώνει. Χωράω εκεί πέρα. Κιδώνει. Δεν χωράω. Ariadne! Τι όλα. Όχι μόλις μου. Η Μαντώ. Η Γεωργία. Και η Αριάννη. Τα χαρτιά και το σπίτι. Ό,τι να είναι. Η Χρύσα. Και η Μαρία. Γεια! Αυτό το διάλογο μου. Δεν το πιστεύω. Εκεί πέρα τα παιδιά Το χειμώνα ζουνε τη ζωή τους. Και ωραία. Και η Ρέα. Και η Ρέα. Και η κατασκήνωση. Ναι, όντως. Και τα σεμινάρια. Και τα δουλειά. Και τα σεμινάρια. Και τα μοντιάλ. Πάντα κλειστικά. Και η Νίκη. Ωραίο βίντεο, βρε. Που γκομενιάζει με ένα παιδί αυτή τη στιγμή. Με τον Άρη. Με τον Άρη. Κάνε ζου. Που σου μ' άρεσε, περίμενε. Πω από πολιτικά στοιχεία. Βικτόρ. Ντοκουμέντα. Αποκλειστικά. Αυτό από της μάρτυρας. Πού είναι ο Βίκτορ? Έχει και γκόμενο χαμός. Ο ένας δυστυχώς κοσμάρτης στην κατασκήνωση. Ο ένας μπέφτει στην άλλη να ξέρει ότι έχει γκόμενο. Όχι ρε. Άρη. Α, όχι ρε, παίζουνε games ρε, τώρα το κατάλαβα. Τι παίζει μια. Καταρίνα! Έλα να σου τραβήξω! Καταρίνα! Μπα, φυλάσσουμε τώρα. Α, θα βγάλεις την πλόχη μου, λέει. Βάλ' το πάνω. Δίπλα ως Ρέα. Έλα, τράβω τώρα λίγο και εσύ. Μαριά, τράβω λίγο. Εσένα. Όχι μόνο εμένα, γενικά γιατί βαριέμαι. Ανεβάμε. Αριάδνη. Περίμενε. Πώς πας στο Γιάννη, στο Γιάννη. Περίμενε τώρα. Αν και η Γεωργία. Κοίτα ρε, 3 Πάμε άκρες. να κάνουμε και βόλτα. 1, 2, 3. Κάνει και με φυλάει. Γεια σας, τι κάνετε. Πείτε μας γεια. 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 Η άλλη. Κατράβατε αυτό λίγο. Τι είπε, ποιος είναι, τι γίνεται. Τι τώρα, γιατί δεν θα πει. Games. Ελάτε να πιούμε μια θέα. Πάμε να πιούμε μια πέρα τώρα, έλα. Α, δες, μας τράβηξε. 2 πέα. Τραβήξαμε. Τιμή πέα. Ναι, αλλά ως ωραία. Ωραία.